Γεια σας. Είμαι ο Αντέν Μεγκής. Θέλω να παίζω και να τραγωδώ ένα τραγωδία για όλους εσάς που ακούτε το ράδιο Τραπεζούντα Αποστόλης. Και θέλω να αφιερώνω το σε όλους εσάς και στον αδελφικό φίλο τον Γιάννη Απαζίδη. Είσαι και καλό παιδί, έχεις και λαβία γλυκή, έχεις και λαβία γλυκή. Είσαι και καλό παιδί, έχεις και λαβία γλυκή, είσαι και καλό παιδί, έχεις και λαβία γλυκή, έχεις και λαβία. Κλέφτσι χωράς τα παιδεία, με την τραγωδία κλέφτσι χωράς την καρδιά, χωράς την καρδιά. Με την τραγωδία κλέφτσι χωράς την καρδιά, χωράς την καρδιά. Όλοι πρέπει να βρήκουμε τεσόντο με κατηρείς, τεσόντο με κατηρείς. Όλοι πρέπει να βρήκουμε τεσόντο με κατηρείς, τεσόντο με κατηρείς. Εγώ συντραπεζούντα, στείλω σαν χαιρετίας, εγώ συντραπεζούντα, εγώ στείλω σαν χαιρετίας, εγώ συντραπεζούντα.